Εγώ να πληρώνω το 15 πρωί-πρωί. 20, μην λέμε και ότι θέλουμε. Δεν γίνεται, κάτι να μου κόψεις. Πολύ ωραία σου πήγε το μαλλί, μητέρα. 20 ευρώ με πήγε το μαλλί. Χώρια γρουσουζιά. Έχασα ευρώ. Σκληρό νόμισμα. Εδώ η άλλη μια χαρά φάει 5 μερών. Το βγάζει από το ψυγείο και το πετάει στα σκουπίδια να καίγεται η καρδιά σου. Δεν τρέπετε να χαθεί να χάνετε. Κι ύστερα λιτοπογράφος να χέσω εγώ τα 100 πτυχία. Άντε από εκεί χάμω. Δεν βλέπει μας εδώ που καταστραφήκαμε να δω τι θα έκανε εκείνη. Κρέας πέταξε. Φακές. Λίγο τις έχεις τις φακές. Και μην κοιτάς τις εμπόεις στη σιγουριά, γιατί όσο να πεις δεν μπορεί. Δεν το έχεις το κομπόδε μας. Το φοιδίτα για πέταμα. Ένα φλιτζάνι λάδι θα είναι οι φακές. Άσε άμα βάλεις και τη ρέγγα από δίπλα που ταιριάζει. Ξέρεις πόσο λάδι. Άντε από εκεί χάμω σαν δεν τρέπετε. 2 ποτήρια λάδι βάζει εκείνες τις φακές. Και εκείνη να ξέρεις δεν έχει κομπόδεμα στα σίγουρα. Όλη μέρα με τον πολύγραφο στα αυτή. Φαρμακώτικα, πόσο φαρμακώτικα. Ταραγμένη σε βλέπω ή μου φαίνεται. Να μην έψεις να μην πουν τίποτα, λέγε! Τον έβρος παρηγό μου, πώς θα συλλάβεις? Δεν μου λες καθώς σου νοτιόπλο και στα ζυπουνάκια αυτινής και γυλάπα το δικό μου το ρεύμα. Ναι, 2 βαθμούς ανέβηκα το κάθε μάτι να πλέκω κάτω από το καντιλέρι. Ναι, αλλά το καντιλέρι και το δικό μου το λάδι. Πάμε να σβήσει το λάδι στο καντήλι μου και να κλείσουν τα μάτια μια πάντα. Στις κράτσες μωρέ, όπως τις κλάψες μωρέ. Σε έχω στην καμπούρα μου κακομοίρα μου, το ξέρεις? Και κάθομαι και ξεραίνει το σκατό μου και το κάνω παξιμάδι για να μην πάρει δάνειο ο γιος από τις τράπεζες. Τι! Σκέφτεται να πάρει δάνειο ο Χριστός? Του κόβω το βήχα μαζί με το λαιμό τώρα. Έτσι, μπράβο Μπεργό μου, σε εξορκίζω. Από το να μας κυνηγάνε οι τράπεζες, κυνήγαμε εσύ με την τσουκράνα ίσα με το κτέλ. Με το που πήγα στο λεωφορείο έγινε ο φόνος. Μέχρι να φτάσουμε τον είχα βρει το δολοφόνο πριν από αυτούς. Τίποτα δεν άξιζε. Άξιζες καινούριο? Την 4η σφαίρα. 10 ευρώ έδωσα. 2,5 ευρώ τη σφαίρα την πλήρωσα. Με την πρώτη σφαίρα τον βρήκα τον δολοφόνο. Εντάξει, 3 σφαίρες χασούρα έχεις. 7,5 ευρώ. Ευρώ Χριστό. Σκληρό νόμισμα. Κάνε παιδιά να δεις καλό. Και να πεις ότι δεν φάγαν όσπρια. Γεια μας σε όλους. Πάντως, για να λέμε του στραβού το δίκη κύριε βουλευτά μας, την περιφέρεια δεν την προσέξατε καθόλου. Μεγάλη καταστροφή μας βρήκε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι... Καταστροφή! Ένα ολόκληρο χωριό τρώει από το κουμπόδεμα. Όσοι δεν έχουν κουμπόδεμα, τους παίρνουν τα χωράφια. Και όσοι δεν έχουν χωράφια, τους παίρνει ο διάολος. Σιγά παιδιά μου, σιγά. Θα τον μυθίσει τον άνθρωπο. Νομίζω πως το κράτος στον τομέα... Ποιο κράτος? Εμείς στο χωριό το κράτος δεν το ανακατεύουμε στις δουλειές μας. Γιατί δεν το ανακατεύουμε γιατί το βλέπουμε. Το έχεις εσύ ποτέ? Μαργό κράτα λογαριασμό. Τρίτο καλάθι, τρίτο δε. Σήμερα βρήκα να πιάσω το Μάη, που πληρώνει αριστείδες. 3 μπουκάνια έχουν έρθει. 3 μπουκάνια σκοτσέσκους που πέρασε ο Γιώκας σου μόρτα και τον πιάσουν το Μάη του Γιώκα σου. Ευτυχώς με λυπήθηκε ο Θεός και μ' άνοιξε τα μάτια. Αυτή τρώει 3 δάνεια στην κατσιά της. Ευτυχώς που υπάρχουν κορόιδα και τα πληρώνουμε ρε φαινέ. Κορόιδα είναι. Δεν θα γλιτώσουμε αυτή την ιστορία. Ένα δάνειο πλήρωσε η μαμά. 3 χρωστάω. Δεν στο έλεγα για να μην σε στεναχωρήσω. Πήγα και για 4ο δηλαδή, αλλά με βάλανε blacklist. Χριστέ μου! Μάνα! Κοίτα 2 παλικάρια πέσα στα δάνεια! Και να πεις βρε ότι δεν φάγατε όσπρια! Τι κάνεις έτσι ρε μάνα? Ας σου ανέβει το ζάχαρο να πάθεις και τίποτα? Εγώ δεν έχω πια ζάχαρο! 300 σταθερό επιτόκιο έχω! Ναι, το είχε σε κόκκινο, μπες και μαύρο. Πήρα και τα 3, αφού είχε 50% έκπτωση. Το μαύρο θα πάρεις πρώτα, γράφει πολύγραφος. Ισχύει ακόμα. Έχει δεν πας αύριο να πάρεις. Μέχρι να κλείσετε θα έχουν τελειώσει εκτόσεις. Ναι, η μητέρα του Άρη είναι. Ευχαριστήθηκες τώρα?
Ευρώ και ο πολύγραφος. Σκληρό νόμισμα. Μην κάνεις ότι τα ξέρεις όλα. Έχω 3 ώρες δωρεάν χρόνο ομιλίας. Α, καημένη. Χάνει ο πολύγραφος λεφτά. Πού είσαι, Μαρικό? Μας έπρεξες με την ύφη σου. Δεν κοιτάς που πιαστήκατε στα χέρια και σε πέταξε έξω. Αλλά φαίνεται πως και ο Άγιος φοβέρα θέλει. Και μαλλί με μαλλί να πιαστούμε. Εγώ είμαι ευχαριστημένη που ξέρω ότι ο γιος μου έχει δίπλα του μια μυαλωμένη γυναίκα. Τι να τα κάνουμε ρε τα διπλώματα και τα πτυχία όταν δεν υπάρχει κουμπόδεμα? Θέλεις να δεις κομπόδεμα? Κάτσε και περίμενε. Τα δερμάτινα καθίσματα μας μαράνανε. Βέβαια, για να κάθονταν από αυτικά οι σακούλες από τις μπουτίκ στο πίσω κάθισμα. Τα βλέπεις? Αυτά για να μην μας κάνεις την έξυπνη. Κουμπόδεμα το λες εσύ αυτό? Πώς φαίνεται ότι δεν ξέρεις τι θα πει κουμπόδεμα? Λοιπόν, για να μαθαίνεις, κόρη μου, κουμπόδεμα είναι εκείνο που σε μια εισβολή το πετάς στον κόρφο και πέρς στα βουνά. Ναι, δεν ξέραμε. Να μην ζούμε για να περιμένουμε το Αντάρτικο. Ευχαριστώ. Δεν αρχίζουμε να τρώμε. Θα κρυώσει το φαΐ. Αχ, ναι, καλέ. Κοίτα, αφηρημένη, ξέχασα να βάλω λάδι στη σαλάτα. Μυρτό δεν βάζεις εσύ? Άσε, θα βάλω εγώ. Άσε καλέ το κορίτσι να βάλει. Θα βάλω, δεν κάνει κόπο. Και ύστερα σου λένε η ελιά φοβάται μόνο το δάκο. Δεν σε κατάλαβα. Δεν βαριέσαι, καημένη. Πες του λάδι, του στέλνουμε από το χωριό. Φάτε ρε κορίτσια. Δεν μου λες, Μυρτώ, εσείς αγοράζετε το λάδι από το μάρκετ, πόσο πάει το κιλό? Είναι κουβέντα τώρα αυτή που ανοίξαμε, Μαρικό? Τοπογράφος είναι η κοπέλα, δεν είναι ελαιοπαραγωγός. Αν δεν ξέρεις πόσο πάει το λάδι, τίποτα δεν είσαι. Να ξέρετε, δεν θυμάμαι τώρα. Εδώ το έχω, αλλά... Καλά, άστα αυτό τώρα. Δεν βαριέσαι. Δεν μας κόβεις λίγη φέτα? Να δούμε τι γίνεται. Ναι, βεβαίως. Βρε πονηρή στα στεγιά που αράζεις, για σε τραγκαρώ πουθενά με αυτόν τον άνθρωπο ξανά. Να ξέρεις δεν τη βγάζεις. Καθαρίζε τη θέση σου. Ανοιχτά είναι. Σου την κατάσταση πριν κάνω ανάσταση. Έλα σηκώ. Το βλέπεις αυτό? Ναι. Είναι γεμάτο, ορίστε πάρτο. Και ρίξω μια στο κεφάλι να μην τελειώσεις. Αν να μ' αφήσεις αυτή την ηλικία χωρίς κουμπόδεμα, καλύτερα από πόνιζέ μου μια στο κεφάλι να τελειώνω. Πάρτε αυτό το πράγμα μπροστά μου, Χριστιανή μου, να μιλήσουμε σαν άνθρωποι. Τρελάθηκες? Τι να μιλήσουμε, δεσποινισμένοι, τι να μιλήσουμε? Εγώ σε λίγο θα πεθάνω, σώθηκε το καντήρι μου.
Δεν τρέπεσαι, μεγάλη γυναίκα. Ο γιος σου έστειλε. Άστο αυτό το πράγμα. Την άρρωστη μάνα του βάζει μπροστά το λαμόγιο. Αυτό που εσύ τον λες λαμόγιο και η άρρωστη μάνα του τον έχει γιο. Στράγγιξε για να τον αναστήσω. Ορίστε, ξημερώματα και είμαι στα μπουζούκια σε αυτή την ηλικία. Αν τελείωσες, τζους. Εγώ ήρθα να μιλήσουμε πολιτισμένα. Πλήρωσα διπλή ταρίφα και δεν φεύγω, δεν γίνει μονή. Α, για να σου πω, είσαι πολύ τυχερή που δεν φώναξε τα παιδιά να σε πετάξουν έξω. Το 100 έπρεπε να καλέσω, μπήκες. Αν μπήκα λέει, με τα τσαρούχια. Λοιπόν, ο γιος μου δεν έχει φράκο. Για να τελειώνουμε. Εγώ υπέγραψα για τα έπιπλα και η παραγγελία δεν ακυρώνεται. Μου έταξε πως θα μου τα κάνει δώρο. Ας κόψει το λαιμό του να βρει τα λεφτά. Κρυμμένη μου, εσύ φαίνεσαι μυαλωμένη και προκομμένη. Δεν είσαι εκεί πέρα 2 δεκάρες στην άκρη να του δανείσεις και στα γυρίζει μετά. Ας πάρει δάνειο. Δάνειο! Και δεν παίρνει τα βουνά καλύτερα. Μα είναι δυνατόν να πίνουν οι άνθρωποι στην υγεία του παιδιού και η Μαριγώ να τους μοιράζει κονιάκ για τα πεθαμένα των γονιών της? Νομίζω ότι άνοιξε το 12. Σιγά μην άνοιξε το 12. Χήμα τους έβγαλε. Πάλι καλά. Μα καλά επικοινωνείτε. Πόσο αστέρον είναι το κονιάκ είναι το θέμα. Τι θες να πεις? Να βρε παιδί μου, κοίταξε να δεις. Εσύ ας πούμε κάνεις υπομονή, κάνεις κουράγιο, κάνεις οικονομία, κάνεις κομπόδεμα. Ένα πράγμα όμως δεν κάνεις που το κάνει Μυρτώ. Που δεν κάνει τίποτα άλλο. Μας υποχρέωσες. Πιο σιγά ρε παιδιά, θα μου ξυπνήσετε το παιδί και μόλις το κοίμησα. Πόσο να χαθείς να χάνεσαι! Δεν τρέπεσαι, κάνεις την κουβερνάντα σε αυτούς! Εγώ το πρόβλημά μου με τους γονείς μου που θα ψά! Δεν τους νοιάζεται κανείς! Ηρέμησε, Μαριγούλα μου, ηρέμησε. Δεν μιλάς κι εσύ, δεν μιλάς! Τι να πω μωρά κι εγώ, ψιλοστάχερα ψάχνεις τώρα! Ψιλοστάχερα, Να σου πω, θέλω να μου πεις να ακούσω τι δεν κάνω εγώ! Ξύπνα Μανούλα, ξύπνα. Η νύφη σου σε ψάχνει και κάνει τσαμπουκά στο μαγαζί. Τι είναι, γύρισε η ταρίφα μονή. Η νύφη σου λέω, σε ψάχνει. Μπορεί ξεμυαλισμένη, πώς με ξυπνάς έτσι? Γριά γυναίκα μου με πήρε ο ύπνος στα μπουζούκια. Παίζεις με το ζάχαρο μου 31. Η νύφη σου λέω, σε ψάχνει και κάνει ζημιά στο μαγαζί. Στεγνώ το στόμα μου. Να το σύμπτωμα. Θα πάθω εγκεφαλικό. Και όχι τίποτα. Δεν έχω πει στα παιδιά που κρύβουν το κομπόδεμα. Κάνε κάτι λοιπόν. Να χάσω το τρένο. Η Μαριγώ ήρθε, δεν καταλαβαίνεις. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να πηδάνω. Θέλεις να χάσω τη δουλειά μου? Ναι, αυτό μου έλειψε, να σε έχω και ξαφραγιασμένη. Μείνε εδώ που είσαι. Μη μ' ακουμπήσει κανείς, μαύρο φίδι που σας έφαγε. Ήρθα να πάρω τον άντρα μου και την πεθερά μου. Κάτσε καλά, κύριε μου, βάζει κανένα κατακέφαλο. Αφήστε την καλή, νύφη μου είναι. Μου λες, που είναι ο γιος σου μωρός κατόψυχη? Δεν είναι Χρήστο σπίτι. Α, Χρήστο, το βάφτισε στον Πολύκαρπο. Αχ, ψυχραιμία, πες το στο στενοφόρο εγκεφαλικό. Και λίγα θα πάθεις. Μου ναι, τι γίνεται? Ο Σωτήρης? Α, μπράβο, καλορίζικα. Αν πες θα μας δεν να χαρούμε κι εμείς. Ελάτε τώρα, μην κάνετε έτσι, θα πάθετε τίποτα. Οι επίτηδες με έβαλες να της πάρω το πολύγραφο για να με βασανίσει. Μια ώρα μιλάει. Πήγαινε να γύρεις τις μπριζόλες, Χρυσή, με την ησυχία σου, εγώ περιμένω. Άγιε Νάργυρη! Αφού τα βρήκατε τα παιδιά, θα έρθουν να τα ξεκαθαρίσετε να τελειώνει αυτή η ιστορία. Ναι, τώρα που μεσημέριασε με ξένες σφαίρες στα χέρια τους, τον κάνανε του φόνου. Τι ασυναρτησίες είναι αυτές που λέτε, κυρία Φωτεινή? Θα τα αποδώσει ο Θεός. Αυτό σας λέω μόνο. Καλά, τελείωνε. Θα με θυμάστε όταν θα τροτώσω πριν την Κυριακή του Πάσχα.
Στον Πεταλούδα τα είχες. Έχανα κουμούτσα είναι ο Πεταλούδας. Δεν σας έπεσε κι άσχημα Χριστάκη, Με αυτό το βιολί σας ανάστησα. Έτρεχε ο πατέρας σας, ο συγχωρημένος, σε γάμους, σε γιορτές. Έστηκα εγώ το πορτοφόλι. Αχ, Γιώργη μου, πού είσαι να με δεις χωρίς κουμπόδεμα τώρα σε αυτή την ηλικία.